Σε αυτό το σημείο να σας ενημερώσουμε, το χορευτικό εμφανίζεται με πιστά αντίγραφα από παραδοσιακές φορεσιές από την περιοχή της Ματζούκας και της Τραπεζούτας. Θα συνεχίσουμε με δύο χορούς, οι οποίοι είναι παραλλαγή στο χορό Σαρίγους, το Ξανθό Κορίτσι, από την περιοχή της Μπάφρας. Δεν έγραψε πρώτο. Ξέχασε να γράψει το πρώτο χορό. Αναμονή. Καρσλίδικο Ομάλ για τη